τους μύθους. Καταγόμαστε από ανθρώπους που έκλασαν και διέδωσαν ιστορίες που έγιναν διάσημες στον κόσμο και διδάσκονται ακόμα και σήμερα στα σχολεία. Η ικανότητά μας αυτή για μυθοπλασία φαίνεται έχει διάφορες εκφάνσεις. Έτσι, σήμερα θα ήθελα να ασχοληθούμε λίγο με τους μύθους που έχουν πλαστεί και φτιάχνονται ακόμα σε σχέση με τα νοσήματα που χαρακτηρίζονται ως ζωοανθρωπονόση. Ως ζωοανθρωπονόσος, λοιπόν, ορίζεται ένα νόσημα που μεταδίδεται από τα ζώα στον άνθρωπο. Ας μιλήσουμε λοιπόν για 3 από τα πιο γνωστά νοσήματα αυτής της κατηγορίας που προκαλούνται από παράσιτα και έχουν σχέση με τη γάτα και το σκύλο. Για την τοξοπλάσμωση, την λιχνομανίωση και την υδατίδωση, ή όπως είναι πιο γνωστό στον κόσμο, το εχινόκοκο. Το κλειδί για να κατανοήσουμε τι πραγματικά συμβαίνει με αυτά τα νοσήματα, πέρα από μύθους και παραπληροφόρηση, πώς μεταδίδονται και κυρίως τι πρέπει να κάνουμε για να προστατευτούμε εμείς οι άνθρωποι, αλλά να προστατεύσουμε και τα ζώα, είναι ο βιολογικός κύκλος. Θεωρώ λοιπόν ότι το πιο χρήσιμο πράγμα που μπορώ να προσφέρω σήμερα είναι να σας μιλήσω με λίγα λόγια για το βιολογικό κύκλο αυτών των παρασίτων και με τη βοήθεια αυτής της πληροφορίας να ρίξουμε φως στους πιο διαδεδομένους μύθους γύρω από τα νοσήματα αυτά που προκαλούν. Ας ξεκινήσουμε από την τοξοπλάσμωση. Το παράσιτο που προκαλεί το νόσημα αυτό ονομάζεται τοξόπλασμα Γκόντι. Διασπείρεται στο περιβάλλον τα κόκκινα της γάτας. Η γάτα με τα κόκκινα της αποβάλλει μια μορφή του παρασίτου που ονομάζεται αοριοκίστη και που στο περιβάλλον εξελίσσεται μέσα σε 2 μέχρι 4 μέρες στη λεγόμενη όριμη οκίστη. Είναι η μορφή που μολύνουν το περιβάλλον, δηλαδή ουσιαστικά τα χόρτα, τα φρούτα, τα λαχανικά, το χώμα και έτσι μολύνονται στη συνέχεια οι άλλοι ξενιστές που είναι τα διάφορα φυτοφάγα ζώα, κυρίως που τρέφονται με το χόρτο από το περιβάλλον. Στα φυτοφάγα ζώα το παράσιτο αναπτύσσεται στον μυϊκό ιστό και προκαλεί, δημιουργεί κίστες, μικροσκοπικές και εκεί, που ονομάζονται τοξοπλασμικές κίστες. Πώς το παράσιτο τελικά φτάνει στον άνθρωπο? Κυρίως όταν ο άνθρωπος καταναλώνει ομό ή μισοψημένο, αυτό που λέμε στην γκουρμέ διατροφή του σενιάν, κρέας, ή καταναλώνοντας, πολύ σπανιότερα, καταναλώνοντας άπλυτα ή κακοπλημμένα, πρόχειρα πλημμένα φρούτα και λαχανικά που τρώγονται ομά. Το παράσιτο όταν φτάνει στον ξενιστή, τον άνθρωπο ή τα φυτοφάγα ζώα, εγκιστώνεται, όπως είπαμε, στο μυϊκό ιστό ή σε άλλα όργανα και παραμένει ζωντανό σχεδόν εφόρου ζωής, προκαλώντας στον οργανισμό ένα είδος φυσικού εμβολίου. Έτσι λοιπόν, αν ένας άνθρωπος κάποτε στη ζωή του είχε μολυνθεί με το παράσιτο αυτό, παραμένει φυσικά εμβολιασμένος εφόρου ζωής και δεν απειλείται πια από αυτή την μόλυνση εκ νέου. Άρα τα σημεία που πρέπει να συγκρατήσουμε από τον βιολογικό κύκλο είναι το πώς μολύνεται η γάτα, μολύνεται τρώγοντας ομό μολυσμένο κρέας. Δεν το τόνισα ότι η οδός είναι για τη γάτα, η μόλυνση είναι όταν εκείνη καταναλώνει ομό μολυσμένο κρέας, πώς συνήθως κυνηγώντας ίδια, πουλιά, μικρά θηράματα κτλ. Και πολύ σπανιότερα καταπίνοντας τις μορφές που αποβάλλονται με τα κόκκινα της στο περιβάλλον ή εντομετρικά, και πώς μολύνεται ο άνθρωπος, κυρίως τρώγοντας ομό ή εντελώς ψημένο μολυσμένο κρέας, σπανιότερα τρώγοντας άπλυτα ή όχι καλά πλημμένα ομά λαχανικά και φρούτα και εξαιρετικά σπάνια καταπίνοντας και αυτό στις ώριμες ορκίες από το περιβάλλον ή αντρομητικά. Για να δούμε κάποια από τα πιο συνηθισμένα ερωτήματα, τους μύθους, τι ακούμε στο περιβάλλον. Είμαι έγκυος. Πρέπει να διώσω τη γάτα μου? Μια κλασική ερώτηση. Η απάντηση είναι όχι. Η έγκυος και κανένας άλλος δεν χρειάζεται να διώξει τη γάτα. Γιατί δεν προσπαθούμε και ενημερώνουμε τους γιατρούς όποτε μας δίνει η ευκαιρία. Όχι. Την γάτα μας απλώς πρέπει να την προστατεύσουμε από τη μόλυνση. Πώς? Προσφέροντας της πάντα ψημένο, παγιδευμένο κρέας ή βιομηχανοποιημένη τροφή για ζώα, όχι κρέας. Πρέπει να εξετάσω τη γάτα μου για να δω αν έχει τοξόπλασμα? Όχι, δεν χρειάζεται να κάνω κάτι τέτοιο. Η γάτα μου μπορεί να έχει μολυνθεί στο παρελθόν. Αν θυμάσαι στον δρόμο, ας πούμε, και μπορούσε παλιά να κυνηγάει, μπορεί να έχει μολυνθεί.
Η γάτα αποβάλλει τη μορφή του παρασίτου όταν μολυνθεί για πρώτη φορά στη ζωή της και για ένα χρονικό διάστημα μεταξύ 2 και 20 ημερών χονδρικά. Ποτέ ξανά δεν αποβάλλει το παράσιτο, ακόμα και αν ξαναμολυνθεί από το περιβάλλον. Γιατί και η ίδια προασπίζεται με την ανοσία που περιγράψαμε πριν, την ανοσία τύπου προάσπιση, από τα παράσιτα που φιλοξενεί η φόρου ζωή του ιστού τη. Άρα λοιπόν δεν χρειάζεται να εξετάσουμε τη γάτα μα με μια ορολογική εξέταση, να πούμε για τη σώματα, ας πούμε, για το ξόπλασμα. Δεν θα μα δώσει κανένα στοιχείο αυτή η πληροφορία. Δεν σημαίνει τίποτα για μα. Άλλη ερώτηση. Είχα πάντα γάτα στο σπίτι. Πώς γίνεται να μην έχω αντισώματα για το ξόπλασμα? Πολύ απλά, γιατί είναι κάτι το τελείως άσχετο. Δεν μολυνόμαστε από τη γάτα μας. Ο σκύλος μπορεί να με μολύνει με το παράσιτο. Αν έχουμε ένα σκύλο που είναι μολυσμένος με το ξόπλασμα και αποφασίσουμε να τον φάμε από μό, τότε έχουμε αυτό το κείμενο. Όχι, φυσικά, δεν μπορεί ο σκύλος μας να μολύνει με το ξόπλασμα. Βάζω ξύδι στη σαλάτα μου για να μην μολυνθώ με το τοξόπλασμα. Αρκεί, είναι άσχετο. Πραγματικά η μορφή του παρασίτου που βρίσκεται πάνω στα λαχανικά και τα φρούτα και είναι ζωντανή όταν αυτά τρώγονται ομά, δεν επηρεάζεται καθόλου από ξύδι ή κάτι τέτοιο. Πρέπει να φροντίζουμε πάντα να πλένουμε πολύ καλά τα φρούτα και τα λαχανικά ή να τρώμε μαγειρεμένα, βρασμένα, ό,τι από αυτά τρώγεται έτσι. Περνάμε στο επόμενο νόσημα, η λιτσμανίωση. Δυστυχώς, οι μεσογειακές χώρες, μεταξύ αυτών και η Ελλάδα, είναι περιοχές που έχουν πάρα πολύ μεγάλα ποσοστά αυτού του νοσήματος στο σκύλο. Ο βιολογικός κύκλος περιλαμβάνει ένα μεταδότη, που είναι η σκνήπα. Η θηλυκή σκνήπα που τσιμπάει και πίνει αίμα. Ο σκύλος, ένας μολυσμένος σκύλος, φιλοξενεί στα κύτταρα του αίματος και στα μακροφάγα το παράσιτο με τη μορφή που βλέπουμε στην κάτω εικόνα, που ονομάζεται μαστιγωτή μορφή. Όταν μια σκνήπα τσιμπήσει ένα τέτοιο μολυσμένο ζώο, προσλαμβάνει τα παράσιτα, μέσα της το παράσιτο παίρνει μια άλλη μορφή, εξελίσσεται, γίνεται όπως βλέπουμε στην επάνω εικόνα, η μαστιγωτή μορφή, και αν μετά από μερικές ημέρες, όπου θα ολοκληρωθεί η ζωή του παρασίτου και στη σκνήπα, η μολυσμένη σκνήπα τσιμπήσει έναν άλλον σκύλο, του μεταδίδει το παράσιτο. Τι πρέπει λοιπόν να συγκρατήσουμε για τη λιτσμανίωση? Στις μεσογειακές χώρες είναι πολύ συχνό νόσημα στο σκύλο, είναι ένα μιμικό νόσημα, ενώ στον άνθρωπο στις περιοχές μας είναι πραγματικά πολύ σποραδικό. Για να σας δώσω μια τάξη μεγέθους, ανάλογα με την περιοχή, σε έρευνες που έχουν γίνει στην Ελλάδα, το νόσημα στο σκύλο, η μόλυνση καλύτερα να πούμε έτσι, στο σκύλο μπορεί να φτάσει μέχρι και το 50%, να πλησιάζει το 50%. Αντίθετα, από το κελτινό τα στοιχεία δείχνουν ότι στον άνθρωπο αναφέρονται γύρω στα 25 κατά μέσο όρο κρούσματα το χρόνο. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι είναι πάρα πολύ διαφορετικές τις συνθήκες. Εννοείται στο σύνολο του ελληνικού πληθυσμού. Η πρόληψη. Να αποφεύγουμε το τσίπημα από τη σκηνή. Πώς? Με όλους τους γνωστούς τρόπους, δηλαδή να χρησιμοποιούμε αντιομακροφυτικά, όσον αφορά το σκύλο, να χρησιμοποιούμε τα ειδικά σκευάσματα που υπάρχουν που προστατεύουν τα ζώα από το τσίπημα της σκηνής. Αν δεν μπορούμε να χρησιμοποιούμε αυτά τα ειδικά, να χρησιμοποιούμε κάποιο οποιοδήποτε εντομοποθητικό πάνω στο στυλάχι του ζώου μας ή στα σημεία όπου συνήθως τσιμπάνε αυτά τα έντομα που είναι στα αυτιά, γύρω από το εκκληρίνιο κλπ. Αν είναι δυνατόν να κρατάμε το σκύλο μέσα στο σπίτι τις ώρες που είναι δραστήριες οι σκνήπες, από το σούπι μέχρι την αυγή. Άρα λοιπόν η βασική πρόληψη είναι να αποφύγουμε το τσίπημα της σκνήπας. Το ίδιο ισχύει για εμάς τους ανθρώπους. Η θεραπεία. Ένα άλλο σημείο κομβικό για τη λιτσμανίωση. Στο σκύλο συνήθως είναι μακροχρόνια. Υπάρχει θεραπεία, εφαρμόζεται ευρέως σε όλες τις χώρες. Συνήθως είναι μακροχρόνια και χρειάζεται μια επιμονή και μια προσπάθεια από τον ιδιοκτήτη. Θα μου αρέσει αυτό. Και φυσικά επανέλεγχος. Στον άνθρωπο, αντίθετα, η θεραπεία είναι πολύ αποτελεσματική και ξεμπερδεύει εύκολα. Ερώτηση. Έχω παιδιά, πρέπει να τρώξει το σκύλο? Όχι. Στο μολυσμένο σκύλο πρέπει να γίνεται ευθανασία? Όχι. Πρέπει να γίνεται θεραπεία. Σε όλα τα νοσήματα ισχύει ότι στα ζώα που έχουμε και την επιλογή της ευθανασίας, όταν οι καταστάσεις είναι μη αναστρέψιμες, είναι στην κρίση του ιδιοκτήτη του ζώου και του κτηνιάτρου, πώς θα χειριστούν την κατάσταση. Αυτό είναι ένα άλλο θέμα. Ισχύει για όλα τα νοσήματα.
Ο γείτονάς μου έχει σκύλους στο γήπεδο, κινδυνεύω. Είμαστε σε μια ενδυμική περιοχή. Οι μισοί σκύλοι που κυκλοφορούν έχουν λεισμάνια. Δεν έχει καμία σημασία αν έχει λεισμάνια ο σκύλος του γείτονά μας. Επίσης, ο άνθρωπος δεν είναι φυσικός ξενιστής για την λεισμάνια που έχουμε στις μεσογειακές χώρες. Γι' αυτό και τα σποραδικά κρούσματα. Αλλιώς θα ήμασταν κι εμείς πολύ συχνά μολυσμένοι από σκύλοι. Δεν πειράζει αν ο κόσμος ο σκύλος έχει ή αν του γείτονα ο σκύλος έχει λεισμανίωση. Δεν πειράζει περισσότερο πλέον να μην έχουμε καθόλου σκυλιά στην γειτονιά, γιατί πρέπει θα έχει παραπέρα γειτονιά. Άρα λοιπόν δεν κινδυνεύω έτσι. Χάιδεψε ένα σκύλο με λεισμανίωση. Κινδυνεύω. Καμία σχέση. Η λεισμανίωση μεταδίδεται με το ζήτημα μολυσμένης γλύκης. Είναι δυνατή η θεραπεία του σκύλου? Ναι, με τα σχόλια που προαναφέραμε. Και τέλος, εχινοκόκκος υδατίδωση. Να διευκρινίσω ότι η εχινοκόκκωση ονομάζεται το νόσημα στο σκύλο, η παρασίτωση στο σκύλο. Η υδατίδωση ονομάζεται το νόσημα, η παρασίτωση στον ενδιάμεσο ξενιστή, που είναι όλα τα άλλα φυτοφάγα ζώα, ο άνθρωπος, το άλογο, ο χείρος. Ο βιολογικός κύκλος. Το παράσιτο ζει στο έντερο του σκύλου. Τα αυγά του παρασίτου βγαίνουν στο περιβάλλον με τα κόκκινα του μολυσμένου σκύλου. Διασπείρονται, όπως λέγαμε πριν για το τοξόπλασμα, στα χόρτα, στο χώμα. Μπορεί έντομα να τα διασπείρουν, έντομα που πηγαίνουν πάνω στα κόκκινα του μολυσμένου σκύλου, να τα διασπείρουν παντού στο περιβάλλον. Μέσα από τα χόρτα συνήθως και τα φρούτα μολύνονται οι ενδιάμεσοι ξενιστές, τα χορτοφάγα, φυτοφάγα ζώα ή πανφάγα ζώα, όπως και ο άνθρωπος. Ο άνθρωπος μολύνεται λοιπόν όταν τρώει συνήθως χόρτα, σαλάτες, φρούτα που τρώγονται ομά και δεν είναι καλά πλημμένα, πάνω στα οποία υπάρχουν τα αυγά του παρασίτου. Ο σκύλος μολύνεται μόνο με έναν τρόπο. Όταν καταναλώσει μολυσμένα ομά, σπλάχνα. Μόνο με αυτόν τον τρόπο. Και αυτή είναι η απάντηση στο πρώτο ερώτημα. Πώς μολύνεται ο σκύλος? Μπορεί ο σκύλος μου που τον έχω στο σαλόνι να μολυνθεί? Όχι, βέβαια. Μπορεί πολλοί από εμάς στην ιάτρωση να λέμε καταχρηστικά στα ιατρία, ότι υπάρχει ένα χάπι για τον εχινόκοκκο. Δεν το εννοούμε όμως πραγματικά. Είναι ένα χάπι για όλα τα χιστόρια που μπορεί ο σκύλος να έχει. Όχι, δεν μολύνεται τρώγοντας τα αυγά του παρασίτου που είναι στα κόκκρανα. Μολύνεται μόνο τρώγοντας ομά μολυσμένα σπλάχνα. Πώς μολύνεται αμέσως τα παιδιά που έχετε εξηγήσει τον χρόνο σας. Πώς μολύνεται ο άνθρωπος καταπίνοντας τα αυγά του παρασίτου που βρίσκονται συνήθως πάνω σε φρούτα και λαχανικά. Άρα λοιπόν δεν έχει καμία σημασία να χαϊδεύουμε το σκύλο μας, θα κολλάμε έτσι εχινόκοκκο, ούτε από τις τρίχες. Η γάτα δεν έχει καμία σχέση με τον εχινόκοκκο. Ο σκύλος μολύνεται μόνο με έναν συγκεκριμένο τρόπο. Ο σκύλος της πόλης δεν μπορεί να μολυνθεί, γιατί οι σκύλοι της πόλης δεν βρίσκουν αμά μολυσμένα σπλάχνα. Με δύο λόγια, με την παρουσίαση αυτή, θα ήθελα να κάνω σαφές ότι η παραπληροφόρηση που ενοχοποιεί τα ζώα με λανθασμένο τρόπο υποβοηθάει στην διαιώνιση αυτών των νοσημάτων. Δεν λαμβάνονται τα σωστά μέτρα, άρα δεν ξεμπερδεύουμε ποτέ με αυτά τα νοσήματα. Αντίθετα, η σωστή ενημέρωση βοηθάει στο να αντιμετωπίσουμε αυτά τα νοσήματα και να μην κινδυνεύουμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ.